Ενώ παλεύει για να μπορούν οι καπιταλιστές να έχουν κέρδη για να κερδίσουν, πρέπει να έχουν κέρδη και στην εργατική δύναμη, και είναι η φίλη συνεργασία με το ΠΚΕ που μας χωρίζει βάθος αμέτρητο. Αφήστε το πρόστιμο κομμουνιστής, αριστερός κτλ. Αυτά είναι μέσα στο λαό. Μέσα στο λαό κομμουνιστής από τον αριστερό μπορεί να μην έχει μεγάλες διαφορές. Αλλά σε επίπεδο κομμάτι ναι. Γιατί το κάνει αυτό? Το κάνει τυχαία? Όχι. Το κάνει για τον εξής λόγο. Έχει ένα διπλό στόχο. Ή θα βγάλει το ΠΚΕ έξω από τη Βουλή, παίρνοντας ψήφους, τους ψήφους των, στην κάρτη, δεν μπορεί να τις κλέψει, θα τις πάρει στην κάρτη. Κλοπεί και αυτή, αλλά θα τις πάρει, πώς να πω, νόμιμα, δεν μπορεί να τα προσδιορίσεις, επειδή το ΠΚΕ δεν θέλει συνεργασία, ή να το φέρει στα όρια, ή να μας μαντρώσει κάτω από την πίεση και να του δώσει μια ανοχή. Γιατί θέλει την ανοχή μας? Η ανοχή μας είναι σημαντικό πράγμα για μια κυβέρνηση. Γιατί σου λέει, όταν την άλλη μέρα ο κόσμος μου ζητήσει τι είπε στα χαρτιά πάντα, ή όταν υπάρχουν συνδικάτα, κλάδοι που ασκούν πίεση, θα τους λέει, ρε παιδιά, εδώ και το ΠΚΕ έβαλε νερό στο κρασί του. Εδώ και οι κομμουνιστές δεν ζητάνε τόσα πολλά, ζητάτε εσείς. Γιατί το μάθημα στην ανοχή σημαίνει ότι το ΠΚΕ την άλλη μέρα δεν μπορεί να οργανώνει αγώνα πίεση της κυβέρνησης ή αντίθεση με την κυβέρνηση. Μπορεί να έχει δώσει ανοχή και την άλλη μέρα να βγαίνει στις διαδηλώσεις. Αντικειμενικά να στέλνεις αυτή τη δράση. Μα δεν είναι εδώ, είσαι ασυνεπής. Όταν δεις ανοχή σημαίνει ότι πιστεύεις κάτι. Και θα περάσει πολύς χρόνος. Μην νομίζετε ότι θα ξεσκεπαστεί ο ΣΥΡΙΖΑ άμεσα. Και το λέω και για εμάς τους κομμουνιστές δεν έχουμε αυταπάτες. Γιατί κοιτάξτε, θα πάει στην Ευρώπη να διαπραγματευτεί. Ήδη άκουσα ο Βαγασάκης 10 εξάμηνη παράδειξη. Θα πάμε κανένα χρόνο με διαπραγματεύσεις. Θα έχει πολύ πηγενέλα. Φυσικά θα κλείσουν συμφωνία. Θα την εμφανίσουν ότι αυτή είναι καλύτερη από αυτή που έκλεισε ο Σαμαράς. Γιατί εμείς είχαμε φρέσκια την οποία την